Καλημέρα σε όλους. Είμαι ο Χάρης ο Αθηναίος, είμαι ο έφορος οικονομικών και περιουσίας της Νότιας Αττικής. Μαζί με τους συνεργάτες μου, τον πρόεδρο της Επιτροπής Κοινωνικής Συμπαράστασης, τον Μιχάλη τον Λαχανά, τον Ταμεία, τον Γιάννη τον Ταγέλη, τη Γραμματέα, τη Μάρθα την Κοράκη και τον υπεύθυνο υλικού, τον Παναγιώτη τον Αθανασίου, θα σας παρουσιάσουμε την εφαρμογή e-Finance, μια σύντομη παρουσίαση επικεντρωμένη περισσότερο στο κομμάτι που λέγεται χειρισμός της εφαρμογής και λιγότερο στα οικονομικά και φοροτεχνικά θέματα τα οποία μπορεί να ανακύψουν. Αυτά είναι πιθανόν ένα αποτέλεσμα και αντικείμενο μιας άλλης κουβέντας και υπόκειται σε συνεχείς αλλαγές. Ελπίζω να μπορέσουμε να σας διαφωτίσουμε λίγο με τη μικρή αυτή σειρά από βιντεάκια που έχουμε φτιάξει. Όπως βλέπετε ήδη είμαστε στο τεστ περιβάλλον της εφαρμογής και αυτό μπορείτε να το δείτε από εδώ. Το αντίστοιχο κομμάτι στην κανονική εφαρμογή δεν έχει τη λέξη τεστ και χτυπάμε τη λέξη είσοδος προκειμένου να μπούμε μέσα. Μπαίνοντας μέσα βλέπετε εδώ τον κωδικό χρήστη που δεν είναι άλλος από τον κωδικό κλιμακίου που έχουμε όλοι στο eSEP και τον κωδικό της πρόσβασης. Επειδή πολλοί θα τον μαντέψετε, Γιάννη, κάνε μου τη χάρη σε παρακαλώ άμεσα να αλλάξεις τον κωδικό, γιατί εδώ θα γίνουμε ή πολύ πλούσιοι ή πολύ φτωχοί στα επόμενα επεισόδια. Χτυπώντας πάλι λοιπόν το πλήκτρο είσοδος, περνάμε στο κεντρικό μενού της εφαρμογής, το οποίο πρώτα απ' όλα εδώ μας δηλώνει ότι πρόκειται για το τεστ περιβάλλον. Λίγο πιο κάτω εδώ αναφέρει το όνομα του κλιμακίου, στην παρουσίασή μας δεν φαίνεται γιατί έχω λίγο περιορίσει την οθόνη. Μας λέει ότι έχουμε αποδόσεις ποσών που περιμένουμε για αποδοχή, θα το εξηγήσουμε ερχόμενη την ώρα που πρέπει σε βοήθεια, και εδώ υπάρχει το αρχείο βοήθειας, το manual της εφαρμογής. Αριστερά έχουμε τις κατηγορίες των κινήσεων, έσοδα, δαπάνες, μεταφορά ποσών, απόδοση ποσών, αναφορές κινήσεων, αναλυτικό ημερολόγιο εγγραφών, ημερολόγιο κινήσεων, μπορούμε να μετακινήσουμε την μπάρα για να γίνουν πιο ευανάγνωστα, απολογισμό κλιμακίου, συγκεντρωτικό απολογισμό και προμηθευτές, κατάλογο προμηθευτών δηλαδή. Το κάθε τι στην ώρα του θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε όσο το δυνατόν περισσότερα κενά. Σας εύχομαι καλό κουράγιο για τη συνέχεια της εφαρμογής. Θα πάμε όσο πιο σιγά μπορούμε και είμαστε στη διάθεσή σας για να σας εξηγήσουμε οποιαδήποτε απορία. Ευχαριστώ.